Εσύ που έχεις ηλεκτρονικό κατάστημα, ξέρεις πως κάθε μέρα είναι διαφορετική. 7 όμως πράγματα πρέπει να παραμένουν ίδια. Κάθε μέρα, πριν ασχοληθείς με παραγγελίες, κάνε αυτούς τους 7 ελέγχους. Σκέψου το σαν ένα checklist ενός πιλότου πριν την απογείωση. Πάμε! Βήμα 1. Έλεγχος ταχύτητας. Η ταχύτητα στο ηλεκτρονικό σου κατάστημα δεν είναι απλά τεχνικό θέμα. Είναι στρατηγικό. Βήμα 2. Βάλε μία δοκιμαστική παραγγελία. Μην περιμένεις να ανακαλύψει ο πελάτης τι δεν δουλεύει. Ανακάλυψέ το εσύ. Βήμα 3. Τσέκαρε αν η παραγγελία καταγράφηκε στο ERP σου. Βήμα 4. Σιγουρέψου ότι βγήκε αυτόματα ο αριθμός voucher από την courier. Βήμα 5. Τσέκαρε αν έλαβες το email επιβεβαίωσης παραγγελίας. Ο πελάτης θέλει πάντα ενημέρωση. Βήμα 6. Έλεγξε τα εγκαταλειμμένα σου καλάθια. Βήμα 7. Τσέκαρε τις διαφημιστικές σου καμπάνιες κάθε μέρα. Αυτά τα 7 βήματα είναι η καθημερινή σου ασπίδα στο e-commerce. Γιατί δεν αρκεί να έχεις ωραία προϊόντα και όμορφο site. Πρέπει κάθε μέρα το ηλεκτρονικό σου κατάστημα να είναι έτοιμο να πουλήσει, να εξυπηρετήσει, να μεγαλώσει. Είμαι ο Θανάσης Καμέας από την Plushost και μοιράζομαι μαζί σου στρατηγικές και tips για να κρατάς το ηλεκτρονικό σου κατάστημα με ασφάλεια στον αέρα.